Αγαπητοί συμπολίτες, εδώ και 3 χρόνια δουλεύουμε σκληρά, δουλεύουμε μεθοδικά, δουλεύουμε πάνω σε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, σε ένα συγκεκριμένο σχεδιασμό που εσείς οι ίδιοι τιμήσατε με την εμπιστοσύνη σας. Η δουλειά αυτή στοχεύει να δημιουργήσει ένα Δήμο σύγχρονο και αποτελεσματικό, που θα είναι δίπλα στις δικές σας ανάγκες. Στοχεύει να αναβαθμίσει την ποιότητα ζωής στην πόλη μας. Στοχεύει να βάλει την πόλη μας σε μια άλλη αναπτυξιακή λογική. Η δουλειά αυτή, η μεθοδικότητα, φέρνει αποτελέσματα. Αποτελέσματα ορατά από όλους. Αποτελέσματα σε όλους τους τομείς. Προχωράμε σε μια τολμηρή πολεοδομική παρέμβαση για την πόλη μας. Πρώτος στόχος, τα Μελίσια να αποκτήσουν αναγκαίους ελεύθερους χώρους. Με τροποποίηση σχεδίου, δεσμεύσεις οικοπαίδων και τη μελέτη της ένταξης των νέων περιοχών στο σχέδιο πόλης, έχουμε διασφαλίσει μέχρι στιγμής για το Δήμο μας περίπου 40 στρέμματα νέων χώρων. Κορυφαία μας ενέργεια, η τροποποίηση σχεδίου για κεντρική πλατεία. Τα Μελίσια θα αποκτήσουν κεντρική πλατεία που θα αλλάξει τη μορφή του κέντρου της πόλης μας. Δημιουργούμε μεγάλα έργα υποδομής για τους συμπολίτες μας. Ολοκληρώσαμε το νέο κλειστό γυμναστήριο. Η νέα γενιά της πόλης μας ήδη το χρησιμοποιεί. Κατασκευάζουμε το νέο σύγχρονο κοινωνικό κέντρο. Από το Σεπτέμβριο εκεί θα στεγάζονται οι υπηρεσίες κοινωνικής πολιτικής του Δήμου μας. Εξασφαλίσαμε σημαντικές πιστώσεις για τα σχολεία μας, για νέες αίθουσες στο Λύκειο, νέες αίθουσες και κλειστό γυμναστήριο στο πρώτο δημοτικό, για αναβάθμιση των αιθουσών πολλαπλών χρήσεων όλων των σχολείων. Διασφαλίσαμε πίστοση από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων για την ανάπλαση της γέφυρας 5 Καμάρες. Ολοκληρώνουμε την επέκταση του δικτύου ομβρίων. Ήδη είναι ορατή η σημαντική βελτίωση της αντιπλημμυρικής προστασίας της πόλης μας. Με ένα συνολικότερο σχεδιασμό, υλοποιούμε το μεγαλύτερο πρόγραμμα αναπλάσεων και κατασκευής πεζοδρομίων της πόλης μας. Θέλουμε να δώσουμε περισσότερο χώρο στον πεζό. Προχωρούν με γοργούς ρυθμούς τα έργα ανάπλασης της πρώτης γειτονιάς και της κεντρικής περιοχής. Συνολικά 3,5 χιλιόμετρα δρόμοι ανακατασκευάζονται πλήρως. Σε λίγες μέρες ξεκινάει η κατασκευή νέων μεγάλων πεζοδρομίων σε άλλα 5,5 χιλιόμετρα δρόμων της πόλης μας. Δημοπρατούμε και νέο έργο κατασκευής πεζοδρομίων μήκους 3,5 χιλιόμετρων. Υλοποιούμε με γοργούς ρυθμούς έργα ασφαλτοστρώσεων σε πολλούς δρόμους της πόλης. Προχωρούν τα έργα υποδομής στις νεοενταχθήσεις στο σχέδιο περιοχές της 3ης και 4ης γειτονιάς. Σύντομα δημοπρατούμε μεγάλο και ενιαίο έργο για πεζοδρόμια, αποχέτευση, ασφαλτοστρώσεις στις περιοχές αυτές. Επεκτείνουμε το δημοτικό φωτισμό. Ολοκληρώσαμε τα έργα στις Λεωφόρους Δημοκρατίας και Παναγή Τσαλδάρη και σε λίγες εβδομάδες ξεκινούν τα έργα επέκτασης του δημοτικού φωτισμού στην οδό Κουντουριώτου. Σε συνεργασία με τη ΔΕΗ, μελετάμε υπογειοποίηση του δικτύου στη Λεωφόρο Πηγής, ενώ παράλληλα μελετάμε λύσεις για εξοικονόμηση ηλεκτρικής ενέργειας με λαμπτήρες λιγότερο ενεργοβόρους. Δίνουμε έμφαση στις διανοίξεις δρόμων που επί χρόνια ήταν αδιάνοικτοι. Δημοκρατίας, Καλέργεια, Απόλλωνος, Κίμωνος, Ανδρούτσου ήδη διανοίχθηκαν και προχωρούν οι πράξεις αναλογισμού για τη διάνοιξη και άλλων 13 δρόμων. Υλοποιούμε ένα ευρύ πρόγραμμα αναβάθμισης των ελεύθερων χώρων του Δήμου μας. Δημιουργήσαμε νέα πλατεία στην Αγία Μαρίνα. Φτιάξαμε σύγχρονη πλατεία στην οδό 28 Οκτωβρίου. Δημιουργήσαμε 4 νέες παιδικές χαρές. Στην οδό Θήρας, στο χώρο του Καπί, στα γήπεδα του τένις, στην οδό 28 Οκτωβρίου. Αναβαθμίσαμε 3 παιδικές χαρές. Την παιδική χαρά στο Πευκοδάσος δίπλα στην εκκλησία της Οδόχου Πηγής, την παιδική χαρά στην οδό Σικίνου και την παιδική χαρά του γηπέδου στην οδό Τσιμπρικίδη. Ακολουθούν και άλλες παρεμβάσεις στην κατεύθυνση αυτή. Με νέες μελέτες βάζουμε τις βάσεις για τα επόμενα έργα του Δήμου μας. Μελέτες για ανάπλαση ελεύθερων χώρων όπως το Πευκοδάσος, η παραρεμάτια περιοχή της οδού Ικαρίας και το δάσος της Οδόχου Πηγής. Μελέτες ολοκληρωμένων αναπλάσεων αστικών περιοχών όπως της περιοχής της Αγίας Μαρίνας και της κεντρικής περιοχής. Ετοιμάσαμε μελέτες μείωσης ενέργειας που καταθέσαμε για χρηματοδότηση στο πρόγραμμα Εξοικονομώ. Ετοιμάζουμε και νέα μελέτη ομβρίων για την απόλυτη αντιπλημμυρική θωράκιση της πόλης μας. Ετοιμάσαμε μελέτη ενός σύγχρονου και ασφαλούς ποδηλατόδρομου. Δυστυχώς, το έργο δεν προχώρησε εξαιτίας μικροπολιτικών σκοπιμοτήτων.
Δίνουμε έμφαση στην καθαριότητα της πόλης. Προσλάβαμε 8 νέους οδοκαθαριστές. Δίνουμε έμφαση στην ανακύκλωση και στην κομποστοποίηση. Ενισχύουμε σοβαρά τον εξοπλισμό του Δήμου μας. Αποκτήσαμε νέα απορριμματοφόρα, ένα καθαριότητας και ένα ανακύκλωσης. Προμηθευτήκαμε οχήματα για τις ανάγκες της πολιτικής προστασίας και των τεχνικών μας συνεργείων. Αποκτήσαμε 4 νέα πλήρως εξοπλισμένα οχήματα 4x4. Ο Δήμος πλέον έχει ετοιμότητα και επάρκεια να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά ακραία φαινόμενα. Κάνουμε εντατικές προσπάθειες για την ενίσχυση του πρασίνου στις καμένες πλαγιές του Πεντελικού. Έχουμε φυτέψει συνολικά 30.000 δέντρα. Άλλα 2.500 δέντρα έχουν φυτευθεί σε δημοτικούς χώρους. Συνεχίζουμε με νέες δεντροφυτεύσεις. Κατεδαφίσαμε αυθαίρετα στα ρέματα. Δίνουμε έμφαση στην αισθητική της πόλης. Αναβαθμίσαμε τα γήπεδα μπάσκετ σε 4 σχολεία και τοποθετήσαμε ηχοπετάσματα στο δεύτερο δημοτικό. Κατασκευάσαμε γήπεδο 5x5, νέα αποδυτήρια και νέο κηλικείο στο δημοτικό γήπεδο. Στο κολυμβητήριο κατασκευάσαμε πισίνα για άτομα με ειδικές ανάγκες, προμηθευτήκαμε μηχάνημα για τη βοήθειά τους, τοποθετήσαμε καθίσματα, διαμορφώσαμε τον περιβάλλοντα χώρο και λειτουργήσαμε το κηλικείο. Φτιάξαμε πέργολα, κηλικείο και νέα παιδική χαρά στα γήπεδα τένις. Δημιουργήσαμε νέο γυμναστήριο για τους αθλητές στο νέο κλειστό. Δημιουργήσαμε σύγχρονη αίθουσα χορού στο πολιτιστικό κέντρο. Καθιερώσαμε το θεσμό του Μελισσιώτικου Καρναβαλιού. Αποκτήσαμε δημοτικό θερινό κινηματογράφο. Δημιουργήσαμε έναν από τους ωραιότερους θερινούς κινηματογράφους στην Αθήνα. Το Σινέ Πανόραμα λειτουργεί για 3 συνεχή χρόνια στον προαύλιο χώρο του δεύτερου γυμνασίου. Καθιερώσαμε ένα νέο πολιτιστικό και αναπτυξιακό θεσμό για την πόλη, τη Γιορτή Μελιού, με έκθεση προϊόντων μελιού και πλούσιο πρόγραμμα χωρών από ξένα παραδοσιακά συγκροτήματα. Θεσπίσαμε ετήσιο φεστιβάλ νεολαίας. Η ενίσχυση των υπηρεσιών κοινωνικής πολιτικής αποτελεί για μας πρώτη προτεραιότητα. Δίνουμε έμφαση στην κοινωνική συνοχή και αλληλεγγύη. Ασκούμε ολοκληρωμένη πολιτική σύγχρονων κοινωνικών υπηρεσιών που μπορεί να καλύψει όλους τους συμπολίτες μας. Κάναμε το μεγάλο άλμα στην προληπτική ιατρική. Δημιουργήσαμε κέντρο προληπτικής ιατρικής και αγωγής υγείας. Κάθε δημότης αποκτά την ηλεκτρονική ατομική του κάρτα υγείας. Επεκτείναμε το αθλητικό καλοκαίρι περισσότερες εβδομάδες. Μειώσαμε το κόστος του στο 50% και από το 2010 θα συνεχίσει και το Σεπτέμβριο μετά τις θερινές διακοπές. Δημιουργήσαμε νέο παράρτημα ΚΑΠΗ στην πρώτη γειτονιά. Αναβαθμίσαμε το κεντρικό ΚΑΠΗ. Λειτουργούμε τα παραρτήματα ΚΑΠΗ και το απόγευμα για την καλύτερη εξυπηρέτηση των πολιτών. Γιατρός του ΙΚΑ συνταγογραφεί πλέον για τους ηλικιωμένους συμπολίτες μας, ενώ ειδικός εργοθεραπευτής επεκτείνει τις υπηρεσίες του ΚΑΠΗ. Η κυκλοφοριακή οργάνωση της πόλης απαιτεί τολμηρές αλλαγές. Τολμήσαμε και κάναμε αναγκαίες για την πόλη μας μονοδρομήσεις χωρίς να υπολογίσουμε το πολιτικό κόστος. Δρομολογούμε τη δημιουργία 2 νέων οργανωμένων δωρεάν χώρων στάθμευσης στο κέντρο της πόλης. Αναβαθμίζουμε τις διαβάσεις των πεζών. Προσπαθούμε να ελέγξουμε την παράνομη στάθμευση. Δίνουμε έμφαση στη συγκοινωνία. Με τους όμορους δήμους καταφέραμε να αποκτήσουμε τη νέα λεωφορειακή γραμμή 555 που συνδέει την πόλη μας με το Μαρούσι, την Πεύκη και τη Λυκόβρηση. Εργαζόμαστε ώστε το μετρό να έρθει πιο κοντά στην πόλη μας. Δημιουργήσαμε γραφείο Δημότη ώστε να απευθύνονται οι πολίτες για κάθε ζήτημα που τους απασχολεί. Επεκτείναμε τη λειτουργία του μέχρι τις 8 το απόγευμα. Ιδρύσαμε δεύτερο ΚΕΠ στα Άνω Μελίσια. Καθιερώσαμε από το 2007 τη δωρεάν αντιμετώπιση της βαβακίας για όλους τους δημότες. Χρησιμοποιούμε τις νέες τεχνολογίες για την καλύτερη εξυπηρέτηση και ενημέρωση των δημοτών. Δημιουργήσαμε νέο δικτυακό τόπο του Δήμου που προσπαθούμε να τον βελτιώνουμε συνεχώς. Δημιουργήσαμε μια νέα πρωτοποριακή ιστοσελίδα. Το Μελίσια Τώρα παρέχει ενημέρωση στους δημότες για τα έργα που γίνονται στην πόλη, τις εκδηλώσεις και τις έκτακτες καταστάσεις. Δημιουργήσαμε ειδική ιστοσελίδα μέσα από την οποία λειτουργούμε το θεσμό της δημόσιας διαβούλευσης με τους πολίτες. Σύντομα οι πολίτες θα έχουν τη δυνατότητα ζωντανής παρακολούθησης των συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου και θα αποκτούν πρόσβαση διαδικτυακά στα οικονομικά στοιχεία του Δήμου,
στις αποφάσεις του Δημάρχου, του Δημοτικού Συμβουλίου και της Δημαρχιακής Επιτροπής. Έχουμε άλλη αντίληψη για το δημοτικό έντυπο. Εκδώσαμε το περιοδικό Οξυγόνο, που πλέον μετατρέπεται σε σύγχρονη διαδημοτική έκδοση. Δημιουργούμε διαδικτυακό ραδιόφωνο. Σε λίγες μέρες ξεκινάει η λειτουργία του από την αναπτυξιακή μας εταιρεία. Συνεργαζόμαστε στενά με άλλους φορείς της αυτοδιοίκησης στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Κάνουμε σημαντικά βήματα ουσιαστικής προσέγγισης με δήμους του εξωτερικού. Αγαπητοί συμπολίτες, όπως είδατε, τα Μελίσια αλλάζουν σταδιακά. Μπαίνουν σε μια νέα αναπτυξιακή προοπτική. Γίνεται δουλειά. Δουλειά σε βάθος. Δουλειά με όραμα, δουλειά με προγραμματισμό. Και αυτή η δουλειά φέρνει αποτελέσματα. Αποτελέσματα ορατά από όλους. Θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε προς την κατεύθυνση αυτή. Νομίζω κάναμε πολλά και πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε πολύ περισσότερα.